αδελφή Ισμήνη. Πες μου, ποια συμφορά ο Δίας δεν έστειλε σε εμάς τις δυο που μείναμε μόνες μας μετά τον όλεθρο που χτύπησε το σπίτι του ειδήποδα. Γιατί όλα τα ζήσαμε, και φοβέρες και ντροπές και δυστυχίες. Μη γελάς από τώρα, έχει κι άλλο. Κι όμως, ο Κρέοντας, λένε στην πόλη πως έβγαλε μία διαταγή. Άκουσες τίποτα Ισμήνη ή δεν βλέπεις τη συμφορά που έρχεται κατά πάνω μας? Αν τη βλέπω, λέει. Σαν τρένο σε αφύλακτη. Εγώ, Αντιγόνη, δεν άκουσα καμιά είδηση για τους αγαπημένους μας από τότε που χάσαμε τα αδέλφια μας, που σκοτώθηκαν την ίδια μέρα. Ο ένας από το χέρι του άλλου. Καλά, αυτοί έφυγαν νωρίς. Τι συμβαίνει, Αντιγόνη? Διακρίνω κάτι τραγικό στο βλέμμα σου. Ας τη σκοτώσει κάποιος τώρα. Το ξέρεις, Ισμήνη, ότι ο Κρέοντας από τους δυο αγαπημένους μας αδελφούς, τον έναν τον έθαψε με τιμές και τον άλλον τον έδωσε στα όρνια να τον φάνε. Τα όρνια να τη φάνε. Καλή ιδέα. Απείλησε μάλιστα πως όποιος τολμήσει να θάψει τον Πολυνίκη θα πεθάνει με λιθοβολισμό στην πόλη. Με λιθοβολισμό, αυτό μου ακούγεται καλύτερα. Όμως εγώ θα θάψω τον νεκρό αδελφό μου με τα ίδια μου τα χέρια. Και εγώ εσένα στο υπόσχομαι. Μπράβο, μπράβο. Μπορείτε να πηγαίνετε. Δηλαδή, εντάξει, τον πήρα το ρόλο. Θα το σκεφτούμε σοβαρά, να είστε σίγουροι. Πάντως, ξέρετε, εγώ μπορώ να κάνω και Κρέοντα. Α, δυστυχώς δεν σπίνεις μπουτάκι μου, τον Κρέοντα θα τον παίξει ο κύριος από εδώ. Δεν της αρέσω. Χτες να ερχόσαστε θα τον παίρνατε το ρόλο. Καλά, εντάξει, δεν έχω εγώ πρόβλημα. Και η Αντιγόνη καλή είναι. Ναι, η δόλια. Να σας πω, τώρα δηλαδή εγώ να περιμένω τηλέφωνο. Αλίμονο. Μα βέβαια, αφού σας είπα που θα σας πάρω. Και χωρίς τηλέφωνο. Και τώρα, ας πούμε, που γνωριστήκαμε λίγο παραπάνω, δεν μου λέτε, έχω ελπίδες? Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, καλή μου. Καλό. Γεια σας. Γεια σας, κυρία Βουτάκη μου. Γεια σας. Δεν μπορείς να πεις, το καλύτερο το αφήσαμε για το τέλος. Ναι, ενώ οι προηγούμενοι ήταν από λαμπέτια πάνω. Εγώ στο έχω πει, αγόρι μου, πάρ' το κοιμούλι. Θα είναι η Αντιγόνη. Έλα τώρα, ρε, με δουλεύεις. Εγώ θέλω να βρω την Αντιγόνη μου. Θέλω ένα κορίτσι άκαυτο. Που δεν με νοιάζει να ξέρει από θέατρο. Θέλω να είναι ένα κομμάτι ακατέργαστος πυλός, να πάρω εγώ το πυλό στα χέρια μου και να πλάσω την Αντιγόνη. Ναι, εντάξει, κοίταξε, άμα σου μείνει καθόλου υλικό, δεν πλάθεις και καμιά στάμνα να τη ρίξουμε με κάνα κιουβετσάκι στο φούρνο. Έλα, ιδίες. Αιδίες, ρε, εσύ το κιουβετσάκι στο φούρνο. Θα μας τρελάνεις τώρα εσύ. Πού πας τώρα? Σπίτι, εσύ. Κι εγώ, πάω να μελετήσω. Η Βλουτάκη μου άνοιξε καινούργιους ορίζοντες για το ρόλο μου. Κυρία Μαρκορά. Όχι, δεν είναι εδώ του κυρίου Μαρκορά. Ναι, σωστός ο αριθμός, λάθος ο άνθρωπος. Ποιος μένει τώρα εδώ? Μια θεία του ορολόγος. Ποια είμαι εγώ? Η θεία του η ορολόγος. Πόσο θα λείψει? Πολύ θα λείψει. Πάρα πολύ θα λείψει. 5 χρόνια, 10 χρόνια, 15. Μπορεί και για πάντα, μην σας πάρω στο λαιμό μου. Γεια σου, Τανσού. Τανσού, να πεις το πρώτο σου παιδί και να είναι και αγόρι. Τι έχει μωρό το κορίτσι μου? Νευράκια, νευράκια. Το κορίτσι δεν είναι σου και κατά ξερά σου και κατά Δευτέρας δεν έχει νευράκια, έχει νεύρα. Πάρα πολλά νεύρα. Γιατί εδώ και 2 μερόνυχτα ξεμασκαλιάστηκα, σκόλω το τηλέφωνο και να ανοίγω την πόρτα σε ένα σωρό αδέσποτες που όλες τους με ρωτάνε για μια Αντιγόνη. Και ποια είναι η Αντιγόνη, δεν την ξέρει η κυρία Μίνα? Φυσικά γιατί την ξέρει, κοριτσάρα μου. Ναι, νιώθω και θα το τσεκάρω εγώ. Ρε Αστροπελέκη, η Αντιγόνη είναι τραγωδία του Σοφοκλή. Του Σοφοκλή, έτσι πες μου για να καταλάβω. Δεν θυμάσαι που είχαμε πάει στην Επίδαυρο και είχαμε δει την παράσταση? Λες για μια που βάζει τα μάτια της με το γιο της και μετά ο γιος της έβγαλε τα δικά του από μόνο. Α, γεια σου. Ωραία οικογένεια και. Τι και? Με ένα φράγκο του Μικέ. Τι και έβρε, σου λέω. Και τι δουλειά έχεις εσύ με την Αντιγόνη του ξένου ανθρώπου? Δεν ανεβάζω εγώ την παράσταση της Αντιγόνης. Γριά το μεσοχήμωνο πεπόνι είναι θυμήθη. Και πού να σου βρω εγώ πεπόνι χειμωνιάτικα, καλή μου? Και ποιος σου ζήτησε πεπόνι βρεχαμένο? Εγώ σου λέω πως ό,τι θυμάσαι, χαίρεσαι. Για να τελειώνουμε λοιπόν, γιατί με κούρασες. Τα κορίτσια που σε έπαιρναν τηλέφωνο είναι οι ηθοποιοί. Που πρέπει να τις δω για τον ρόλο. Και επειδή είναι αυτές οι ηθοποιοί, πρέπει εγώ να κολοσούρνομαι από το τηλέφωνο στην πόρτα και τούμπαλιν. Άλλη προκομμένη. Άνοιξε. Θα τη διώξω. Άνοιξε. Μη σμπρώχνεις, θα τη Τα διώξω. σου άνοιξε! Για τελευταία φορά. Και άμα σου κάνω νόημα, τη διώχνεις έτσι. Καλώς το κοριτσάκι, καλώς το. Τι
θέλετε? Τον κύριο Μαρκορά. Ο κύριος Μαρκοράς πέθανε. Πέθανε. Πώς, πότε, από τι? Πριν από 10 λεπτά από αστρακιά. Τι να κάνουμε, να είστε καλά, τον θυμάστε. Όταν θα έχουμε τα 40, θα σου στείλω πρόσκληση, έτσι. Άντε, άντε. Χρειάνε μου δαρμένο. Τι της είπες της κοπέλας? Α, δεν σου άρεσε κιόλας. Άμα δεν σου κάνω, να μου ετοιμάσεις τα χαρτιά μου, να πάω στα ξαδέρφια μου στο Αϊντάπο. Τα σου. Είπατε κάτι. Έλα βρε Φλωράκι, τελευταία φορά. Φλωράκι τώρα, Καλά. Εσύ δεν τα ακούς τώρα, μωρή. Ναι. Καλά. Καλά είπαμε τώρα, κουβέντα, θα ανοίξουμε. Η χείρα είναι. Έλα μπουμπού, τι κάνεις? Μπουμπού το μαυσολείο. Αυτή έχει την Ακρόπολη για πει. Ακού μπουμπού. Φύγε γιατί θα γίνει εδώ η μάχη του Πέτα. Ναι, μπουμπού, σ' ακούω. Κοντζαμά Μαντράχαλος λέει τη μάνα του μπουμπού, θα μου σχόραμε. Καλά, ναι. Πού πήγες? Τι ρωτάς, έκανα πιο σοκολάδικο θα πήγε πάλι. Όχι, μπουμπού, δεν το ξέρω το μάγειρα του Τζιπι Κόρνερ. Δεν στο πω εγώ. Πες τις χαιρετίσματα, τα λεφτά περνάνε κι αύριο. Τι θα κάνω τώρα, ένα ντουζάκι θα μπορώ να κάνω. Καλά, μπουμπού, θα τον κλείσω το θερμοσύφωνα πριν μπω. Λες και δεν μπορούμε να το πούμε εμείς για το θερμοσύφωνα. Ήρθαν τα άγρια του, κύριε. Κι εγώ σ' αγαπάω, μπουμπού, κι εγώ. Ορβουάρ, αγάπη μου. Χρυσό μου, δεν είμαι εδώ για κανέναν. Εντάξει, πεζέ. Κυρία Φλόρα, εγώ είμαι ο Ανδρέας. Γεια χαρά. Εσύ, δεν σου είπα να έρθεις νωρίτερα το πρωί. Τώρα μπορέσαμε. Βλέπεις του Μακρυγιάννη έχει βαρέσει διάλυση. Γενικώς. Και τι να σε κάνω τώρα, βρε. Κάνε μου ό,τι θες, πάρε μου όπου θες. Βρε συφοριασμένο που κακό ψόχο να μην έχεις. Δεν μπορώ τώρα, είναι μέσα ο άλλος. Και τι εγκληματούμε. Εμείς όχι, αν θα εγκληματίσει αυτός έτσι και καταλάβει. Έλα, βάλε ένα χεράκι γιατί έχω κλείσει τη Μητσέων, ολόκληρη τη Μητσέων με τον τρίκυκλο. Αυτό δεν είναι το εμαγέ. Βρε, ας το εμαγέ κι άντε στο καλό, βρε. Ο κύριος? Μπαρδόν. Τώρα άμα σου πω, χέστα. Φλόρα, είπα ο κύριος. Ανδρέας, δια το εμαγέ. Ποιο έμαγε? Ναι, βρε, ποιο εμαγέ, καλά σου λέει ποιο εμαγέ. Μια στιγμή, κύριε, μια στιγμή. Μήπως όταν λέτε εμαγέ εννοείτε την πανιέρα? Και παρεπιπτόντως είστε και παλαιοπόλης. Εγώ την καθαρεύουσα δεν την εβάνω στο στόμα μου. Αλλά άμα σας κάνει κέφι να το πείτε κι έτσι, καλώς. Ναι, την πανιέρα. Τα σου! Καλό. Ρε, έχουμε εδώ εσύ, δεν την πουλάμε την πανιέρα, πώς το λένε. Εμάς μας αρέσει να την έχουμε εδώ έτσι, άχρηστη, μέσα στο σαλόνι και να την καμαρώνουμε. Καλά, δεν ήρθαμε για να κλέψουμε, για μια διευκόλυνση ήρθαμε, για ένα ψυχικό. Καθώς από ό,τι είναι γνωστό, το εμαγέ δεν πουλάει. Πηγαίνετε, κύριε. Avec plaisir. Το κινητό το έχεις, Για μόλα, Γενέσα. Για πλησίασε εσύ. Μη μου κουνάς εμένα το δάχτυλο, μον δεν σε φοβάμαι. Καλά, έχεις πολύ θράσος, το ξέρεις. Αυτό είναι το σπίτι μου. Είναι ο χώρος μου. Δεν θα μείνει μίγα. Και εγώ την πανιέρα μου τη θέλω εκεί. Στο σπίτι μου θα βάζω ό,τι θέλω. Μα δεν με αναμάλεις και μαούνα, τι με νοιάζει εμένα. Εσύ γίνεσαι ρεζίλ στη γειτονιά. Δεν το πιστεύω, στη γειτονιά. Επειδή σου το κάνεις για να μου σπάσεις τα νεύρα. Τέλος πάντων, για να μην φλιαρούμε, η μπανιάρα θα φύγει από εδώ πέρα και στη θέση της θα μπει μια ωραιοτάτη πολυθρόνα μπαμπού που γίνεται και κρεβάτι. Θες να με ρίξεις τα ναρκωτικά, καλή μου γυναίκα? Δεν θα έρθεις τώρα εσύ το νιάνιαρο να μου μάθεις τι χρειάζεται ένας χώρος για να ζεστάνει. Και στο κάτω-κάτω της γραφής μένω κι εγώ εδώ και έχω κι εγώ άποψη για αυτό το αγούρι. Λοιπόν, διάλεξε ή την μπανιέρα ή εμένα. Την πανιέρα! Μόνο θα στην πουλήσω εγώ την πανιέρα και θα είναι μέρα μεσημέρι. Αν δεν το κάνω, να μην με λένε μπαρμπαρίτσα. Σαν κολλασμένη για ένα φιλί παρακαλάω, την αγκαλιά σου αναζητάω. Σαν κολλασμένη, τα δυο σου χείλη ζητιανεύω, λίγη αγάπη σου γυρεύω. Σαν κολλασμένη.
εκπομπή σου σκίζει. Με έχω καλεσμένους σαν και εσένα, τι θα κάνετε, θα σχίζει. Έλα καλά, υπερβάλλεις τώρα και ντρέπομαι. Όχι, ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Κι εγώ ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Όχι, εσένα σε ξεχωρίζω. Κι εγώ σ' αγαπάω. Κι εγώ. Τι θα έλεγες τώρα να περάσουμε σε ένα παιδί που είναι νέο στον χώρο του τραγουδιού, τον Φίβο Δελιγιάννη. Ποιος είναι αυτό? Ούτε που ξέρω. Μπράβο, Φίβε! Έλα εδώ, αγάπη μου, έλα εδώ να καθίσεις. Έλα. Για να σηκώνεσαι εσύ κάτι ενδιαφέρον θα έχει. Λοιπόν, Φίβε... νέο στο χώρο, Ναι, Καλορίζικος. ευχαριστώ. Σίγουρα, με τέτοιο ποδαρικό. Για πες μας λοιπόν 2 πράγματα για σένα. Έχω σπουδάσει κλασικό πιάνο και κιθάρα στο κονσερβατουάρ. Μάλιστα. Φέτος πήρα το πτυχίο μου στη μουσικολογία. Μάλιστα. Και η πτυχιακή μου ήταν πάνω στη μουσική των Ίνκας. Τον Ίνκας, τι μου λες, τα ακούς γλυκιά μου. Εγώ δεν ακούω. Να σου πω το σοκολάδο. Και πριν 1 μήνα κυκλοφόρησε ο πρώτος προσωπικός μου δίσκος με μουσική... Τον Ίνκας. Όχι. Πάρα. Είναι μια προσπάθεια μελοποίησης σε ένα κλασικό αριστούργημα, το Άσμα Ασμάτων, του Σολομού, του μεγάλου νομπελίστα μας Γιώργου Σεφέρη. Και πώς ήταν η συνεργασία σας? Με ποιον? Με το Σεφέρη. Βεβαίως όλοι γνωρίζουμε ότι ο μεγάλος μας Γιώργος Σεφέρης δεν ζει πια ανάμεσά μας. Αλλά το ερώτημά μου πήγαινε, αλλά ας τα αφήσουμε όμως τα δυσάρεστα. Ούτε ο Σεφέρης μας θα το ήθελε. Γι' αυτό πήγαινε να πεις ένα τραγουδάκι. Αγάπη μου. Έλα. Όμορφη που είσαι αγαπημένη, όμορφη που είσαι. Μάτια σου είναι περιστέρια μέσα από το πέπλο σου. Η κόμη σου είναι κομμάτια γυριά που ροβολά από το γαλά. Ποιανού γαλάδρο βολάν τα γίδια? Τα δόντια σου είναι προβατίνες κουρεμένες που ανέβηκαν από το λουτρό. Ποιο λουτρό καλέ? Όλες με δίδυμα δεν είναι στερφά ανάμεσά τους. Χριστός, τι παντόφλα είναι αυτή, αγάπη μου. 1000 συγγνώμη, πού να ξέρα. Όμορφη που είσαι. Όμορφα! Έλα το αγάπη μου, συγχαρητήρια. Μπράβο. Έλα, συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Κάτσε, μανάρι μου. Μπράβο. Ήταν ένα μικρό δείγμα, αλλά ελπίζω να καταλάβατε. Αν κατάλαβαν, ενθουσιάστηκαν. Αν καταλάβαμε, ενθουσιαστήκαμε. Να, εδώ λέγαμε με την Άννα Μαρία ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε ένα δίσκο μαζί. Άννα Μαρία, τέτοιο ταλέντο μην τα αφήσεις. Βέβαια, καλέ, το ταλέντο του φωνάζει από μακριά. Ναι, το άκουσα κι εγώ. Λοιπόν, Φίβε, που εμφανίζεσαι αυτή τη σεζόν για όσους θέλουν να σε δούνε. Είμαι σε μια πρώην αποθήκη, στο μεταξουργείο. Σε αποθήκη στο μεταξουργείο. Μπράβο. Και σαν νότα. Και του χρόνου στην Εράιδα. Έλα, αγάπη μου, τώρα να συστεί το σύμπαν. Σήκω. Λοιπόν, θα σου πω τη μοναδική μπαλάντα που υπάρχει στον καινούριο μου δίσκο, όπου ο δίσκος λέγεται «Η Άννα Μαρία λόγο θέτει». Φοβερό! Θέσε μας λόγο. Πάω. Παλικάρι μου, δεν ήξερες, δεν ρώταγες. Συνένοχη στο έγκλημα αυτό. Δεν γίνομαι κι ας ξέρω πως πεθαίνω. Συνένοχη στο έγκλημα αυτό. Τη μια να αιμορραγώ, την άλλη να ανασένω. Αν μου ξαναφέρεις τέτοια σούργελα στην εκπομπή θα τα κόψω από τη ρίζα. Σούργελο ο Φίβος! Καρασούργελα! Ζηλεύεις, μωρό μου, ζηλεύεις που δεν τον φτάνεις ούτε στον Ιχάγγελο. Ναι, βρε, ζήλεψα τις κουρεμένες προβατίνες και τις κατσίκες από το γαλάδι. Γίδες από το γαλάδι. Ακού κατσίκες από το γαλάδι. Μαρινά, μιλάμε για το άσμα ασμάτων του Σολομώντα. Μιλάμε για ένα βαρεμένο που είναι για τα μπάσα. Είναι καλά το κοριτσάκι που ήρθε και μας έσωσε στην εκπομπή, γιατί. Το έχω πει ότι η εκπομπή και εσύ μαζί χρειάζεστε αναβάθμιση. Τι είναι αναβάθμιση, βρε, οι κατσίκες από το γαλάδι. Θες να φορτώσω τώρα. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, ποιος το έφερε εδώ αυτό το χάπατο? Εγώ, ο από πάνω μου το έφερε. Να πεις το από πάνω σου αυτά τα σκουπίδια να τα ακούει σπίτι του. Ο κόσμος άλλα θέλει. Το ξέρεις, βρε, την ώρα που εμείς κουρεύαμε τις προβατίνες του Μπουρούχα, οι απέναντι είχαν τη Φιώνα Τζαβάρα, βρε, τη Φιώνα Τζαβάρα. Δεν θα μας παρασύρουν οι απέναντι στην κατρακύλα. Εμείς είπαμε, είμαστε σε περίοδο αναβάθμισης. Όταν θα έρθουν αύριο τα νούμερα, να πεις του από πάνω σου, να τα πάρει σπίτι, να τα κάνει ρολό και να πάει να αναβαθμιστεί. Πιο σιγά, μωρέ, πιο σιγά. Δεν μασάω εγώ, αγόρι μου, είμαι αντράκι εγώ. Και δεν μου λέει ρε αντράκι,
Εκείνο τον έρμο το Σεφέρι δεν το ξέρεις ότι τον έχουμε θάψει με δόξες και τιμές εδώ και 25 χρόνια. Άσχετη, άσχετη. Το ξέχασα. 3 ώρες ήμουνα στον αέρα. Μπλόκαρα η γυναίκα. Όπως ξέχασε και την προηγούμενη φορά ότι η Αλεξανδριανή Σκελιανού ουδέμια σχέση έχει με τον Άγγελο Σκελιανό. Και εσύ που το ξέρεις, τους έχεις κάνει ανάλυση αίματος? Και όχι μόνο αυτό, του έστειλες και χαιρετίσματα του νεκρού με την κοπέλα. Το έκανε για πάνε ενδεχόμενο. Συνένοχη στο έγκλημα αυτό. Δεν γίνομαι κι ας ξέρω πως πεθαίνω. Απ' το άλλο που πήγαμε να καλύψουμε τη συναυλία του Μπιθικότσι για το άξον εστί και του έδωσε συγχαρητήρια του ανθρώπου για το ποίημα. Αυτόν βρήκες, αυτόν τα έδωσα. Θα σου δώσω μία, σου πω εγώ. Από το χθεσινό με το Βέλτσο, πώς σου ήρθε μωρή τρομάρα να σου έρθει που μου ήθελες να μιλήσει για το μονόμηρο μη σου πα και του είπες στον ανθρώπο τα έργα του Ομήρου είναι η Ομήρου Οδύσσια και Ομήρου Ηλιάδα. Εγώ έτσι τα άμαθα στο σχολείο. Ποιο σχολείο ρε ξόφτερνο που το μισό σχολείο το έβγαλε τουαλέτες καπνίζοντας. Εγώ φταίω που με συμπαθούσε ο επιστάτης. Ναι, έλα. Τι, είσαι σίγουρος? Καλά, καλά, άστο θα το δω. Δεν το πιστεύω. Τι συμβαίνει? Η μικρή συμπάθειά σου το πέταξε πάλι το μπιφτέκι της. Νικηφόρε, γίνεσαι επικίνδυνα λαϊκός. Ξέρεις τι έκανε πριν από λίγο? Να κρανάστησε το Σεφέρι. Τι δουλειά είχε ο Σεφέρι στην εκπομπή? Είπαμε να ασχοληθούμε και με κάτι πιο σοβαρό. Να αναβαθμιστούμε. Αρκετό κράξιμο τρώμε από τις εφημερίδες. Να, τι κράξιμο είχε φάει καημένη η Μαρκά, του θυμάσαι, του ντοματοπαραγωγού που μεσούσε στις δικτατορίες πήγε και τα φτιάξε με το γαμπρό της που τον γνώρισε όταν πήγε να δει την κόρη της στην Περούτζα. Εμένα πάντως η Φλωρεντία είναι πιο το γούστο μου. Τι υπέροχα μεταξωτά ήταν αυτά που πήραμε με τους μπουντούριδες που είχαμε πάει, θυμάσαι? Μαζέψου, Ντένι μου, μαζέψου. Τι λέγαμε? Ναι. Τι? Γιατί? Βέβαια. Σιγά μη δεν το ακύρωνε. Άδικο έχει άνθρωπος. Τέλος πάντων, άστο θα το δω. Γαμώ το. Νικηφόρε. Άσε με τώρα κι εσύ. Τι λέγαμε? Λέγαμε ότι η κατάσταση με τη μικρή έχει γίνει ανυπόφορη. Έτσι όπως πάει, δεν υπάρχει περίπτωση σοβαρός άνθρωπος να πατήσει το πόδι του στην εκπομπή. Ορίστε, τώρα τηλεφωνήσανε από το Ζουράρι και το ακύρωσε για αύριο. Το ακύρωσε ο Ζουράρης, κανένα πρόβλημα. Έχω εγώ μια ιδέα. Άστο, Ντένι μου. Άστο, αγάπη μου. Καθόλου δεν θα τα αφήσω. Τώρα θα δεις. Ναι. Έλα, Κωνσταντίνε. Τι είναι πάλι, Μπουμπού? Ναι, γράφω. Τα απομνημονεύματά σου, τι να γράφω, ρε Μπουμπού, τι μετάφραση κάνω? Να είσαι πάλι. Στην εφημερίδα, πού? Την Πέμπτη το βράδυ, λέει. Όχι, Μπουμπού, δεν έχω πάει. Καλά, μην ανησυχείς. Μόλις κλείσουμε θα πάρω να κλείσω το τραπέζι. Οπωσδήποτε όμως, είναι πολύ καλό ρεστοράν. Μπαίνουμε που λες με την Ινέτα και που καρφώνεται το μάτι μου. Όχι στο σερβιτόρο, Κωνσταντίνε, στα τραπεζάκια. Τέτοια τραπεζάκια μαολόιδια που το βρήκανε, βρε παιδί μου. Είχα δει τελευταία φορά στη Βιέννη το 56. Νιόπαντρη τότε με το Μαρκορά. Που είχαμε πάρει ταξίδι του Μέλιτος με τους Αποστολόπουλους. Μπαίνουμε που λες μες στο Φλωριό και πέφτουμε πάνω. Όχι καλές τα τραπεζάκια, στην Άννα τη Βέλτσου. Καλονί. Το μαλλί όλο πίσω, η πλάτη όλη έξω. Και την άλλη μέρα το πρωί. Απροπό, είσαι ελεύθερος αύριο το πρωί? Το πρωί, αλήθεια, τι ώρα ξυπνάς? Ξυπνάω το πρωί κατά τη 1 το μεσημέρι. Αλλά δύσκολα. Αλήθεια, πόσο δύσκολο είναι να είσαι γυναίκα? Στιγμές είναι πάρα πολύ δύσκολο, Μαρίνα μου. Αφού αναρωτιέμαι πολλές φορές, γιατί να μην είχα γεννηθεί άντρας? Εννοείς ότι σε βλέπουν σαν σύμβολο του σεξ? Και είναι πάρα πολύ άδικο να σε βλέπουν μόνο σαν γυναίκα. Κι άντε να τους πείσεις ότι είσαι κάτι παραπάνω από γυναίκα. Είσαι άνθρωπος. Αχ, τι τα ψάχνεις, Μαρίνα μου. Όλοι οι άντρες ίδιοι είναι. Βέβαια, όλα τα γουρούνια την ίδια μουτσούνα έχουν. Αλήθεια, εσύ τον άντρα πώς τον προτιμάς? Να σου πω. Άντρα. Κι εγώ. Ο άντρας δεν μ' αρέσει να είναι καθόλου ομοφυλόφιλος. Α, σίγουρα, δεν το συζητάμε αυτό. Την ίδια συζήτηση είχαμε και με τη Μιμή. Τη Θεοδώρα την είδες? Δυστυχώς δεν πρόλαβα. Μη σε νοιάζει, δεν έχασε τίποτα. Θα το κάνει ταινία, μου το εμπιστεύτηκε προσωπικά. Σοβαρά, να σου πω, αυτή τη στιγμή η Μιμή θα μας βλέπει, να τη στείλουμε φιλάκια. Ναι, σε ποια κάμερα, παιδιά? Οκ, Θανάση. Φιλάκια, Μιμή. Γεια, Μιμή. Τι γνώμη έχεις για τη φιλία? Την καλύτερη. Η φιλία είναι πολύ καλό πράγμα. Μαζί σου. Αλλά βέβαια υπάρχουν πολλών ειδών φιλίες. Εγώ δεν ξέρω. Αγαπώ τη ζωοφιλία, μισώ τη λυκοφιλία και βέβαια υπάρχει και η μεγάλη πληγή της αστιφιλίας. Αλλά για αυτή την πληγή θα μιλήσουμε σε μια άλλη εκπομπή, γιατί τώρα με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι πρέπει να κλείσουμε. Αγάπη μου, χίλια ευχαριστώ που ήρθες. Και εγώ σε ευχαριστώ. Εμείς θα τα πούμε αύριο στις 10. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Bye.
φορέ, Χρυσέ μου, γιατί τρέχουν τόσο γρήγορα οι τίτλοι με τα ονόματα των παιδιών? Δεν ξέρω, εγώ ζαλίζομαι. Εσύ δεν ζαλίζεσαι? Εγώ ζαλίζομαι μόνο όταν υπογράφω τις μισθοδοτικές καταστάσεις των παιδιών. Όχι, φαντάσου σε παρακαλώ όλες αυτές τις μάνες που θέλουν να δουν το όνομα των παιδιών τους στην τηλεόραση. Το βλέπεις από την οικογενειακή του πλευρά το πρόβλημα. Νικηφόρε, Χρυσέ. Φρόντισε. Είσαι σημεία. Αχ, πάω, έχω αργήσει, θα με σκοτώσει η Νινέτα. Μην ξεχάσεις αυτό που είπαμε. Μείνε ήσυχος. Ορβάρ, Χρυσό μου. Και καλά, ρε ασυναρμολόγητο, όλα τα άλλα να τα φάω. Εκείνη την έρμη, την αστιφιλία, πώς σου ήρθε να την πεις ότι είναι είδος φιλίας? Και εσύ πώς είσαι τόσο σίγουρος ότι δεν είναι, στο έχει πει? Μου το έχει πει ο Αριστοτέλης, μωρή, εδώ και 2.000 χρόνια. Από τότε έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα, το Λάκη. Γεια σας, Χρυσά. Γεια σας. Πώς είσαι σήμερα, κυρία Μαρκορά? Χαριτωμένα. Στον κύριο Κασιμάτη είχατε πάει? Βέβαια, παλιός φίλος του Μακαρίτη. Τι να κάνω, να μην περάσω να του πω μια καλημέρα? Αλίμον, επιβάλλεται. Λοιπόν, τώρα θα αφήσω την όμορφη παρέα σας. Πνίγομαι, έχω πάρα πολλές δουλειές, πάρα πολλές δουλειές. Καλό σας απόγευμα. Χαρήκαμε που σας είδαμε. Τόλι, Χρυσό μου, να σε ρωτήσω κάτι. Κατεβαίναμε προχτές με την Ινέτα στην πλατεία. Και γωνία Πατριάρχου Ιωακήμ και Πλουτάρχου βλέπω την Πέπη την Κοσμίδη. Του Κοσμίδη που έχει το κτηματομεσητικό πάνω από την Καλογυρουά. Μπαίνω μέσα και βλέπω ένα λουστρίνι με τελείωμα από φίδι. Και μου λέει η μαμά Καλογύρου, πάρτα, Χρυσή μου, και θα το φοράς παντού. Μα εγώ της λέω, δεν μπορώ, ανατριχιάζω με τα φίδια. Πάρτα, μου λέει, και θα με θυμηθείς. Και θυμήθηκα ότι πριν από 3 χρόνια εκείνο το φίδι, η Πέπη, κυκλοφορούσε με ένα νεαρό ποδοσφαιριστή. Αναπληρωματικό της ΑΕΚ. Και καμιά μας δεν έμαθε ποτέ τι τον είχε. Άλλες λέγανε ότι ήταν ενόθωτο κτηματομεσίτη και άλλες. Ξέρεις τι. Τι να σας πω, κυρία Μαρκορά, εγώ δεν ξέρω. Τόλι, ξέρεις. Έλα, μη μου πεις, δεν σε πιστεύω. Μπράβο, Μάτι, Νινέτα. Λοιπόν, μόνο εγώ είμαι απονήρευτη. Σε ευχαριστώ, Χρυσό μου. Τώρα ησύχασα. Γεια σας. Γεια σας, κυρία Μαρκορά, γεια σας. Γεια σας. Δεν είναι πολύ χαριτωμένη. Όι μαρός, μαρός, γεμαρός μυρνιά. Όι μαρός μυρνιά, βαϊ αβόγκανιά. Καλησπέρα, Χρυσό μου. До свидания, госпожа. Τηλεφώνησε κανείς? Позвонила госпожа Нинета и сказала придет 3,5. Α, παπά, δεν προλαβαίνω. Το μπάνιο είναι έτοιμο? Да, госпожа. Εγώ ανεβαίνω. Αν έρθει η κυρία Νινέτα, ετοίμασέ της μια μαργαρίτα και πούσε να τον τρίψει καλά τον πάγο. Την άλλη φορά παραλίγο να τη χάσουμε. Εδώ τη στάθηκε το αγκονάρι. Μια κακτελαϊτσά μαργαρίτα. Το άκουσα αυτό. Λουβάτε, πυρασβεστικές αυλίες ακούω. Τι συμβαίνει? Πήρε φωτιά κάποια ψυχή. Η φλόγα της την καίει. Αν είναι κάτι σοβαρό, θα μας το πει η Γκρέι. Έρχονται να σβήσουνε τη φλόγα που με καίει. Ας όψετε ο αίτιος που μου την έχει ανάψει. Μα κάποια άλλη θα βρεθεί κι αυτό ναι να το κάψει. Μα κάποια άλλη θα βρεθεί κι αυτό ναι να το κάψει. Στα στήθια μου και σαν καμίνι, έχω καημό στα στήθια μου, πώς να μη σαν καμίνι. Ακόμη θα είναι μαζί μας η υπέροχη Λένα Παπαδοπούλου, η αδελφή Κατσάμπα και για ένα καυτό
κοινωνικό θέμα ο Κωνσταντίνος Μαρκοράς και ο Δημήτρης Παπανόφας. Και μην ξεχνάμε φυσικά τα υπέροχα για μας. Και τα τηλεφωνήματά από όλη την Ελλάδα για το διαγωνισμό της ξεσκέπαστης Mercedes. Τι μαλλί είναι αυτό, Χριστέ μου! Μαρίνα, συγκεντρώσου, αύριο θα έχουμε πρόβλημα. Το ξέρω, αν πας αυτό το χάλι σίγουρα θα έχουμε πρόβλημα. Συγκεντρώσου, μωρή, σου λέω, αύριο έχουμε το Μαρκορά, πώς θα τον αντιμετωπίσεις? Σαν σκυλούς να θέλω να μίαση με το μικρόφωνο μου λείπει. Πρέπει να προετοιμαστείς. Αυτό θα κάνω. Να το δω και να μην το πιστέψω. Πρωί πάω για ντάφιες. Θα φας φούσκο! Ασκατομίνιας μπορεί και να δουλέψουμε το θέμα. Όχι. Δεν θα πάω για ντάφιες, θα περάσουν κόκκινο της φωτιάς. Το πιστεύω. Έλα εδώ, μωρέ, σου λέω να μιλήσουμε για το θέμα. Το θέμα μας είναι ότι ένας ιερέας αρνήθηκε να θάψει κάποιον επειδή είχε κάνει πολιτικό γάμο. Ο ιερέας. Ο αποθανών, μωρή, ο αποθανών. Ευχάριστα θέματα μου διαλέγετε να μου την κάνετε την εκπομπή. Για το θέμα θα μιλήσει ο Κωνσταντίνος Μαρκοράς, που αυτόν τον καιρό ολοκληρώνει την προετοιμασία του στο κείμενο της Αντιγόνης, όπως ορίστηκε μέσα από τα ρεφτά του χθες και τις συνιστώσεις του σήμερα από το διαχρονικό κείμενο του Σοφοκλή. Κάνοντας παραλληλισμό του ιερέα που αρνείται να θάψει τον νεκρό με τον κρέοντα που αρνείται να θάψει τον Πολυνίκη. Και έτσι, από τη μια μεριά έχουμε τον αδερφό του νεκρού που τον θάβει αντίθετα με την εντολή της Εκκλησίας, και από την άλλη έχουμε την Αντιγόνη που θάβει τον Πολυνίκη αντίθετα με την εντολή του κρέοντα. Ο Άγγελος, τι ώρα είναι για αύριο το πρωί? Αυτό πιστεύω. Κάθομαι μια ώρα σε μαλάκας και σου αναλύω για να μην γίνει αύριο ρεζίλη στο Μαρκορά. Μωρέ, δεν με χέζεις με το ξενερουά. Δεν φτάνει δηλαδή που βάλε μέσα τη μητέρα του για να δει τη μούρτη στην τηλεόραση. Πρέπει να το κάτσουμε κιόλας. Παιδάκι μου, σύνελθε, καταλαβαίνεις, σου λέω. Μιλάμε για ένα από τα πιο φωτεινά μυαλά του τόπου. Πώς θα τον αντιμετωπίσεις? Σιγά την παραλία εδώ, αγάπη μου. Έχω αντιμετωπίσει Κατερίνα στα νήσι. Στο Λεμέθα κολόσο. Βάλ τον κόλο σου κάτω, μωρά, να δουλέψουμε. Με περιμένει ο μικρός στο σπίτι. Θα έχει λυσάξει. Στα τσακίδια! Την πόρτα! Νινέτα χρυσό μου, 2 λεπτά θα κάνω. Ρίξε μια ματιά στον μπουρδο και έρχομαι. Καλώς το. Κάτσε. Έλα καλέ, όλη μέρα κάθομαι. Κάθεσαι, είπα! Καλά. Λοιπόν, άκουσε με προσοχή. Ήρθε η ώρα να πούμε 1-2 πράγματα εμείς οι δύο. Ναι, μόνο λίγο σύντομα γιατί με περιμένει η Νινέτα πάνω. Δεν σε πιστεύω! Όχι, αλήθεια, έχει έρθει εδώ και μισή ώρα. Τώρα, Νινέτα, χρυσό μου, έρχομαι. Μήπως και πάλι σήμερα το πρωί σου κατέβηκε κάποια φαϊνή ιδέα και επενεύεις ξανά στη ζωή μου με τον απίστευτο τρόπο που μόνο εσύ έχεις! Για ποιο πράγμα μιλάς? Για την εκπομπή μιλάω! Α, για την εκπομπή. Ναι! Έχει έρθει να με ευχαριστήσεις. Έλα, βρε αγόρι μου τώρα μεταξύ μας. Πώς σου πέρασε από το μυαλό που να με πάρει ο διάολος ότι εγώ θα συμμετείχα ποτέ σε αυτό το κατασκευαστήριο ηλιθείων που αποκαλείται τηλεόραση! Πιο σιγά, χρυσό μου, είναι η Νινέτα πάνω. Τώρα, χρυσό μου, βάζω το κόντρο και έρχομαι. Της φτιάχνω μια μαργαρίτα. Μπορείς να μου εξηγήσεις τι θέση έχω εγώ σε αυτή τη συνάθρηξη ανικεφάλων? Σε παρακαλώ, κατέβασε τον τόνο της φωνής σου. Δεν είναι καφενείο εδώ! Προπονούμε για το καφενείο που με στέλνεις. Ναι, μόνο από αυτό το καφενείο, χρυσέ μου, έχουν περάσει σημαντικές προσωπικότητες που δεν νομίζω ότι αποτελούν συνάθρηση ανεγκεφάλων και που, όπως ξέρω τουλάχιστον, δεν είναι κατώτεροι σου. Δεν καταλαβαίνει. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι θα σου δοθεί η ευκαιρία να ανακοινώσεις την ακρόασή σου και να μιλήσεις για την Αντιγόνη. Στην τηλεόραση. Γιατί όχι, σκέψου. Όλοι εσείς που τη συνομπάρετε θα μπορούσατε με την παρουσία σας να την αναβαθμίσετε. Να αναβαθμίσω τι? Τα τσαχλοκούδουνα με το μήνυ, παζαρεύοντας εγώ την αξιοπρέπειά μου! Τώρα είναι τα χρυσό μου το λεμόνι, στίβα και έρχομαι. Και μια που μίλησες για αξιοπρέπεια, κύριε, η μητέρα σου ένα έχει να σου πει. Ότι κανείς δεν μπορεί να σου ανέβει στην πλάτη αν εσύ δεν σκύψεις. Πού πας? Πάω να κρατήσω σημειώσεις από τα αποφθέγματά σου. Έλα βρε αγόρι μου, γιατί μιλάς έτσι στην μπουμπού σου, έλα βρε. Αφού το ξέρεις η μπουμπού σου πόσο σε αγαπάει. Να, είδα και τον Νικηφόρο να θέλει να εξασφαλίσει κάποιες σημαντικές παρουσίες για την εκπομπή του και είπα να βοηθήσω. Δεν φαντάστηκα ότι θα σε πείραζε. Έλα βρε αγόρι μου, κάντο για την μπουμπού σου, κάντο για χατήρι μου. Ναι, μόνο που εδώ δεν μιλάμε για χατήρι, μιλάμε για χαρακίρι. Καταστρέφω την καριέρα μου, καταλαβαίνεις? Ποια καριέρα σου, χρυσό μου? Οι 2 μαθητικές παραστάσεις που έχεις ανεβάσει στο Λονδίνο, μια Αντιγόνη που όλο ακούμε και ποτέ δεν βλέπουμε, ή η στήλη σου στην εφημερίδα, που αν δεν ήταν ο Νικηφόρος δεν θα την έπαιρνες ποτέ. Δεν σου επιτρέπω! Το ονομάσα μη μου επιτρέπεις εσύ, που το μόνο που ξέρεις να κάνεις είναι να κρίνεις προς πάσαν κατεύθυνση. Και ειδικά αυτό το κορίτσι. Δεν κατάλαβα, υπερασπιζόμαστε και τα πουτανάκια τώρα! Ναι, γιατί αυτό το πουτανάκι, Χριστέ μου πώς μιλάω έτσι, κερδίζει τη ζωή του μόνο του, χωρίς να έχει το μυαλό και τα πτυχία τα δικά σου. Με φούντωσες πάλι, το βλέπεις? Παράτα με! Τώρα είναι τα χρυσό μου, κρύβω τον πάγο και έρχομαι. Σου
είπα Χρυσό μου να τον τρίβω στον πάγο. Πρατιόρα λαγιώτικα σπέζα. Τι τον έτρεψες, μωρή! Εδώ μου στάθηκε τα γκονάρι. Τώρα είναι τα Χρυσό μου, έρχομαι. Έλα, σταμάτα. Σταμάτα, ρε μωρέ, δεν μπορώ άλλο. Έλα, μια φορούλα ακόμα και τέρμα, έλα. Είσαι ψεματούρης, Έλα, εντάξει. τη τιμή του περικλέπου. Έλα, και αύριο μέρα είναι. Το χέστο παρά το τηλέφωνο, ρε παιδί μου. Ναι. Έλα, Τόλι. Τι γίνεται. Σταμάτα, κάτσε καλά, ρε παιδί μου. Όχι, δεν το λες εσένα. Να, εδώ είναι. Να, είναι ο μικρός της αδελφής μου. Όχι και μικρός, Ναι, ναι, όχι τίποτα, μωρέ. Να. Σταμάτα. Τίποτα, δεν είναι τίποτα. Να, απλώς εδώ έδωσα μια ξυλιά στο πιτσιρίκο. Εντάξει, σε περιμένω, θα έρθεις. Έλα, σε περιμένω. Δεν έχω πάει στη μότρη ψαρόσουπα. Όχι επειδή είμαι μπροστά, αλλά στην ψαρόσουπα δεν μου βγαίνει κανείς. Τώρα θα μου πεις ήταν και η συναγρίδα. Ας μην ήταν ο κύριος Λευτέρης που αξιμέρωτα σου λέω. Η Άμστελ είναι παλιακή. Ναι, είμαστε εδώ από πάντα. Από τότε που θυμάσαι τον μπαμπά σου. Από τότε που ο μπαμπάς σου θυμάται τον μπαμπά του. Από τότε που ο μπαμπάς του μπαμπά σου θυμάται τον μπαμπά... Τέλος πάντων, κατάλαβες. Άμστελ, γιατί έτσι μας αρέσει. Θα μας την πεις όλη την ιστορία της συναγρίδας απόψε. Ανάποδος άνθρωπος. Έπρεπε να ήταν ο πτέραρχος εδώ απόψε, τρελαίνεται για ψαρόσουπα. Να τον καλέσετε να το φτιάξω. Όταν παντρευτείτε λοιπόν με το καλό, κάθε μέρα θα σας φτιάχνω ψαρόσουπα. Ώσπου να βγάλουμε λέπια. Τι σου φταίει να βγάζεις τα νεύρα σου πάνω της, αλλού θα έπρεπε να ξεσπάσει. Αν εννοείς την Τέρη, μην ανησυχείς. Την έχω βάλει στη θέση της. Υπάρχει θέση για τη μητέρα σου, εντύπωση μου κάνει. Περιμένουμε κανέναν. Άντε. Μπορεί να είναι ο Πέτρος. Καλησπέρα, Χρυσό μου. Βλέπω ζεις. Αχ, Θεέ μου, κράτα το στόμα μου, δεν ανοίξω η ρουφιάνα. Κάνει πως δεν σε είδε η Κάρια. Θα με συγχωρέσεις. Για ποιο απ' όλα. Πάλι φασαρίες θα. Γιατί το λες αυτό. Αυτή να έρθει νύχτα και για καλό, αποκλείεται. Θα σκάσω. Τι του λέει τόση ώρα η Ρουφιάνα. Λες να τον πείσει να πάει τελικά στην εκπομπή. Πάντα καλέ. Αυτός το είδε στην τηλεόραση και από τα νεύρα του κόντεψε να σπάσει την μπανιέρα. Σκεφτείτε, την μπανιέρα. Εντάξει. Εντάξει. Αλλά για τελευταία φορά. Τον έπεισε. Πόσο ρεζίλι. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πηγαίνω, Χρυσό μου. Καλό ξημέρωμα, Φλωρό. Είναι κοινήφη σου εδώ, η κυρία Μίνα. Εδώ είσαι, Μίνα, Χρυσό μου, δεν σε πρόσεξα. Ψέματα λέει. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πολλά φιλιά στον μπαμπά σου, τον υποπτέραρχο. Πτέραρχος είναι ο μπαμπάς της Μπουμπού, πτέραρχος. Τιμητικά, λόγω αποστρατείας. Καλέ, περσινά παπούτσια φοράει. Μπουμπού, δεν έχεις τίποτα να κάνεις. Ναι, πώς, έχω να περάσω από τη Βεγγέρα να πάρω μία μουσ σοκολά. Γιατί τώρα θα μου ήρθε έτσι μια ξυνήλα. Καληνύχτα, μωρό μου, αύριο. Καληνύχτα. Πάλι με τα παπούτσια μου, τα έβαλε. Τα γόρι μου, γλυκό και τρέγανο σαν καραμέλα, καραμέλα. Ούτε να το σκέφτεσαι. Ήθελα να ξέρω πώς αντιστέκεσαι σε τέτοια κουρμάρα. Κι εγώ απορώ, αλλά θα έρθει ο Τόλης, γι' αυτό κάτω τα ξεράσω. Κανάλιες. Ναι, έλα Τόλη, ακόμα εκεί είσαι. Γιατί? Α, θα έρθει. Σαν πολλά νούμερα θα μας κάνει ψωνάρα. Καλά, άντε, φιλάκια, γεια. Ο Τόλης δεν θα έρθει. Ο Τόλης είπα, δεν θα έρθει. Μπράβο το παλικάρι μας. Τι κάνουμε τώρα? Είσαι να κάνουμε κανένα παιδάκι. Κι άλλο, 3 κάναμε σήμερα, αγάπη μου. Τώρα θα πάμε για τα αγόρι, Μην κινείσαι, Χρυσέ μου. Ηρέμησε να σε κάνει όμορφο η κοπέλα. Κοίταξε, αγόρι μου, τι μανία είναι αυτή πια να μην θέλεις να ξυρίζεσαι. Να σε δει έτσι χάλια και το σόι του πατέρα σου και το μαλλί αυτό. Σήκωσε το να φανείς λίγο. Ντένι! Χρυσό μου, μην τον παραξηγείς, έχει τρακ. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνει στην τηλεόραση. Και η τελευταία, ελπίζω. Σιλάς, Κωνσταντίνε. Τι ώρα βγαίνω? Στις 11.30. Εγώ στο λέω, 5 λεπτά θα τον κρατήσω. Θα τον κρατήσεις όσο χρειαστεί. Α, για άκου να σου πω, δεν θα μου το κάνετε εδώ μέσα μιλοντσέριδος. Ο κόσμος το βαριέται τον μπλα μπλα. Δεν μου φτάνει τελικά που δεν θα έρθει η Λένα. 5 λεπτά και πολύ του είναι. Έλα! Μην ανησυχείς. Θα έχεις στη διάθεσή σου όση ώρα χρειάζεσαι. Ελπίζω να μην με διακόπτει με ανόητες ερωτήσεις. Φτάνει!
Να της πεις να με αφήσει να μιλήσω μόνος μου. Εντάξει, θα το τακτοποιήσω. Λοιπόν, εγώ τελείωσα. Ευχαριστούμε, Χρυσό. Αν με χρειαστείτε κάτι, θα είμαι στο πλατό. Χρυσό κορίτσι. Την είχα πάει στη Μύρκα όταν πάντρεψε την κόρη της. Θαύματα έκανες. Την ξέρεις τώρα την κόρη της Μύρκας, μην τα λέμε τώρα. Κι όμως στην εκκλησία ήτανε κούκλα. Βοηθούσε βέβαια και το πέπλο. Πώς είναι αυτό? Μια χαρά είναι. Μήπως να βάλω το κίτρινο? Βάλε ό,τι θες, τελείωνε. Δεν με βοηθάς, δεν με βοηθάς. Τελείωνε, μωρή, που να είναι, θα έρθει. Να σου πω. Ήσαν να του κάνει μια πλάκα. Φαντάσου λέει σκηνικό. Να ανοίξει την πόρτα με το παπιονάκι του και τσάφ να του σκάσω εγώ με την τσιτσίδη. Άντε τι σου, μωρή, και έρχεται σοβαρός άνθρωπος. Σιγά τη Μεγάλη Κατερίνη. Έτοιμος, λοιπόν πάμε. Είναι απαραίτητο τώρα αυτό? Μα ολόκληρη συνέντευξη θα κάνετε και δεν θα έχετε συστηθεί. Όχι, όχι. Μια καλημέρα επιβάλλεται να την πεις. Καλημέρα. Καλημέρα. Μαρίνα, σε 5 λεπτά βγαίνεις. Χρυσό μου, πάμε τώρα να αφήσουμε τη Μαρίνα να ετοιμαστεί. Κυρία Ντένι, εμείς τα λέμε πάνω, Ναι, Χρυσό μου, πάμε. Τι ανάγωγη, Θεέ μου, τι φτηνιάρα! Χρυσό μου, υπερβάλλεις. Υπερβάλλω, δεν τον είδε στον κρυόκολο. Καλημέρα, βρες τα κομμάτια από εκεί. Γιατί εσύ ήσουν καλύτερη. Εγώ ήμουνα κυρία, αγάπη μου, κυρία. Αυτό ήταν με ένα ύφος και καλά μας έκανε χάρη που ήρθε. Λες και αν δεν είχε βάλει μέσα τη μανούλα, ότι θα είχε πατήσει ποτέ το πόδι στην εκπομπή μου. Αν ξαναπατήσω εγώ το πόδι μου στην τηλεόραση, έχει χάρη που έχει χάρη! Ηρέμησε, Χρυσό μου, όλα θα πάνε μια χαρά. Φεύγουμε διπλό, με χέρι. Πολύ ωραία. Πήγαμε 2 χέρια. Ανοίγω καλά. Grapevine, χέρια κύκλους μπροστά. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε. Τρίγωνο μακριά. Ωραία. Πόδια πίσω, με χέρια μπροστά. Πάμε γόνατα. Είπατε 11.30 είναι 12 παρά 10. Το βλέπετε να περιμένω πολύ ακόμα. Ναι, ξεφύγαμε λίγο από τώρα, αμέσως ερχόμαστε εσάς. Ωραία. Σοφία Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και σήμερα μαζί μας ένας άνθρωπος του θεάτρου, καθηγητής στο θεατρικό εργαστήρι και σκηνοθέτης, ο κύριος Κωνσταντίνος Μαρκοράς, ο οποίος θα μας μιλήσει, αλλά καλύτερα ας μας τα πει ο ίδιος. Ναι. Καλημέρα. Θα έλεγα να ξεκινήσουμε με την παράσταση της Αντιγόνης που ετοιμάζω εδώ και καιρό με τους μαθητές μου. Μιας Αντιγόνης σύγχρονης που δεν παρεκκλίνει όμως από το Σοφόκλειο λόγο. Και τι σχέση έχει το έργο της Αντιγόνης με το θέμα που κουβεντιάζουμε σήμερα? Θα έλεγα ότι δύσκολα θα έβρισκε κανείς διαφορές ανάμεσα στον αγώνα της Αντιγόνης να θάψει τον αδερφό της, αψηφώντας τις εντολές της εξουσίας του Κρέοντα, από τον συνάνθρωπό μας, ο οποίος θάβει τον αδερφό του, ερχόμενο σε σύγκρουση με την Εκκλησία. Και ενώ σήμερα έχουμε έναν άντρα αντάρτη, τότε είχαμε μια γυναίκα. Χαίρομαι που κάνετε αυτή την παρατήρηση, γιατί μου δίνετε την ευκαιρία να αναφερθώ στην εποχή της Αντιγόνης. Μια εποχή με έντονα τα χαρακτηριστικά της άντρικης εξουσίας, όπου η γυναίκα για άλλη μια φορά. Αγάπη μου, ήρθες! Μα μου είχαν πει ότι δεν θα έρθεις τελικά. Είχα μία δουλειά, αλλά τελικά τα κατάφερα. Λοιπόν, πρόλαβα. μην κάθεσαι καθόλου. Ποιο τραγούδι θα μας πεις? Για σήμερα σκέφτηκα να σας πω ένα τραγούδι που δεν είναι δικό μου, αλλά είναι μίας πολύ αγαπημένης μου ερμηνεύτριας, Χαρούλας Αλεξίου. Το «Έλα στην παρέα μας φαντάρε», το οποίο θα ήθελα να το αφιερώσω και στον άντρα της παρέας. Α, ποιος τη χάρισες, κύριε Μαρκορά. Λοιπόν, Λένα μου, σ' ακούμε. Γρήγορα, γρήγορα. Καλή χειροκρότα. Απόψε πήρε άδεια και με τη τσέπη άδεια τραβάει για την πόλη. Όπα! Ρίχνει ένα γεια σου στο φρουρό. Το βρίσκετε πολύ κομψό αυτό που κάνατε? Ήρθε ξαφνικά, τι να έκανα. Να σεβαστείτε τον καλεσμένο σας, αν βέβαια ξέρετε τι σημαίνει σεβασμός. Και η Λένα καλεσμένη μου είναι. Ξέρω αυτά συμβαίνουν στις ζωντανές εκπομπές. Δεν σας ενημέρωσε η μητέρα σας? Έλα στην παρέα μας φαντάρε. Κάτσε και ένα ποτηράκι πάρε. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές και από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές και από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Δώσ' τα όλα! Σε έχει ερωτευτεί η κάμερα! Σας παρακαλώ πολύ, κάντε ένα διάλειμμα ώστε να μπορέσω να φύγω τώρα! Μα τι λέτε τώρα, δεν τελειώσαμε την κουβέντα μας. Χωπα! Πολύ σαν τη γόησα, σαν την παλιά αρχόντισσα, ανάβει τα κολλιέ της, μα σαν το φέρνει
στενά, το κουβεντιάζει η μοναξιά, το παίρνει αγκαζέτης. Έλα στην παρέα μας φαντάρε, κάτσε και ένα ποτηράκι πάρε, ξέχνα στρατώνες και σκοπιές κι από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Ξέχνα στρατώνες και σκοπιές κι από το μπρούσκο της καρδιάς μας πιες. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο, μπράβο, σε ευχαριστούμε πολύ. Έλα να καθίσουμε. Έλα αγαπιά μου. Κάτσε εδώ. Έχεις το μικροφωνό σου, λοιπόν. Και τώρα, κύριε Μαρκορά, να συνεχίσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτησή μας. Τι λες και εσύ, Λένα μου? Τι λέγατε? Να, εδώ με τον κύριο Μαρκορά συζητούσαμε για την παράσταση Αντιγόνη και τη σχέση που έχει με έναν τηλεθεατή μας από τη Μακεδονία, ο οποίος του συνέβη κάτι πάρα πολύ σχετικό με το έργο. Είναι αυτό που λέμε όλα από τη ζωή είναι βγαλμένα. Σας ακούμε. Έλεγα λοιπόν ότι η Αντιγόνη, όπως εμείς τη βλέπουμε στην παράστασή μας, πάνω από τον ανθρώπινο νόμο τοποθετεί τη Θεία Βούληση και νιώθει την ανάγκη μιας ιδεολογικής αντίστασης απέναντι στον Κρέοντα, που θέλει να αφήσει τον Πολυνίκη άθαυτο να τον φαν τα όρνια. Α, τώρα που το λέτε, η γιαγιά μου είχε πει, πιτσιρίκα ήμουνα, πως ένας παπάς είχε αφήσει άθαυτο έναν αγροφύλακα και το φάντασμά του, σου λέει, γύρναγε από χωράφι σε χωράφι κάθε του Αγίου Τρίφωνα. Ειδικά του Αγίου Τρίφωνα. Εμένα με συγχωρείτε. Γεια σας. Λενάκι μου, θέλω τρέλα, θέλω πράγματα ανεβασμένα, αλλά αγάπη μου. Πως μ' αρέσει το φεγγάρι, βγήκε πάλι να με πάρει και της νύχτας ο αέρας σαλιτεύει στο μυαλό και θα τρελαθώ. Κύριε Μαρκορά, Παρακαλώ. ακούστε να σας πω, συμφωνήσατε να έρθετε και θα μείνετε στο και με το ζόρι. Να απειλείς. Όχι, απλώς σου λέω ότι ποτέ κανείς δεν τόλμησε να με κάνει ρεζίλι. Μα δεν χρειάζεται κανείς γι' αυτό, αγαπητή μου. Τα καταφέρνετε μια χαρά και μόνοι σας. Γυρίστε στη θέση σας, εδώ κάνουμε εκπομπή. Ειλικρινά δεν με ενδιαφέρει καθόλου η εκπομπή σας, ούτε κι εσείς προσωπικά. Ναι, γι' αυτό κάνετε τα πάντα για να έρθετε. Μέχρι μέσον και τη μανούλα σας βάλατε. Φυσικά απαξιώ να σας απαντήσω. Όχι, απαντήστε μου, ρε, απαντήστε μου. Δεν θα έβαζα ποτέ μέσον, κάλλη μου, για να έρθω σε αυτό εδώ το κοτέτσι. Όσο κι αν για κότα είσαστε πάρα πολύ χαριτωμένοι. Κύριε Μαρκορά. Παρακαλώ.